Κόμμα σας πιστεύει ότι η μονομερής καταγγελία του μνημονίου, η ακύρωσή του, πιστεύει ότι θα μας θέσει εκτός Ευρώπης? Καλά, αυτό είναι αυτονόητο. Άρα λοιπόν, εάν ο ΣΥΡΙΖΑ επιμείνει σε αυτή τη βασική του αρχή, όπως μας είπε ο κ. Βίτσας, δεν πρόκειται να κάνει την κυβέρνηση. Είναι έτσι, δεν είναι? Άρα ο κ. Γεωργιάδης έχει να δίκιο όταν λέει ότι μπορεί και να μην μπορεί να γίνει κυβέρνηση. Κύριε Οικονομέα, κάνει κολοτούμπο ο ΣΥΡΙΖΑ. Μα πάνω σε αυτό στηρίζει την επιχειρηματολογία του όλο ο κ. Κωνσταντινόπουλος. Ο ΣΥΡΙΖΑ δεν θα επιμείνει μέχρι τέλους. Ο κ. Κωνσταντινόπουλος θα κάνει κολοτούμπο ο ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Οικονομέα, ακούστε με να δείτε. Αν θέλουμε να είμαστε σοβαροί. Επειδή το θέμα της συζητήσεως, γι' αυτό το έθεσα εγώ ως ερώτημα, το θέμα της συζητήσεως θα είναι αυτό. Ο ΣΥΡΙΖΑ θα επιμείνει ότι την πρώτη εβδομάδα θα ακυρώσει το μνημόνιο ή θα το μεταθέσει για λίγο αργότερα όταν οι συνθήκες θα είναι πιο κατάλληλες? Έως και για τη Δευτέρα παρουσία σας λέω. Κύριε Οικονομέα, είδατε με τι ευκολία τα άλλα κόμματα είτε μιλάνε για κεντροδεξιά κυβέρνηση, είτε μιλάνε για κεντροαριστερά κυβέρνηση. Πάνε να υπερβούν πάνω σε ένα υποθετικό σενάριο. Να δείξω δύο δημοσιεύματα που είναι πολύ χρήσιμα της Κυριακής. Είναι της Κυριακής τη δημοσιεύματα, να τα δείξω. Αν δεν το δει ο κόμμα, δεν θα καταλάβει. Μα το εξηγήσω. Εδώ είναι ο κ. Παπαδημούλης. Μπορεί να έρθει η κάμερα λίγο εδώ. Δεν είναι εφημερίδα είναι. Δεν ρισκάρουμε διακοπές της χρηματοδότησης. Ο κ. Παπαδημούλης. Και εδώ η κυρία Δούρου. Η κυρία Δούρου. Δεν θα κάνουμε μονομερή ενέργεια που θα βλάψει τη χώρα. Χθες εγώ σας το είπα τι θα γίνει. Μα πιστεύουν ότι δεν θα βλάψει τη χώρα. Είναι 2 μέρες μετά τις δηλώσεις του κ. Τσίπρα. Δεν βλάπτει τη χώρα αυτή τη στιγμή η συνέχιση της πολιτικής του μνημονίου. Κύριε άλλα λέει ο Τσίπρας. Με συγχωρείς κύριε Πρωτούλη, αλλά είναι τρομερό το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν 1,5 εκατομμύριο άνεργοι. Διαλύονται οι οικογένειες, υπάρχουν αυτοκτονίες, χάνονται περιουσίες και υπάρχουν δυνάμεις οι οποίες θεωρούν ότι μπορούν να φοβήσουν με αυτή τη ρητορική τον κόσμο. Εγώ δεν σας φόβησα. Εμένα να φοβήσετε. Εγώ δεν είπα κάτι να φοβήσω κανέναν. Η αλήθεια είναι ότι πρέπει να αφήσουμε στην άκρη και το εμπόριο φόβου αλλά και το εμπόριο ψευτικών ελπίδων και να συζητήσουμε επί της ουσίας. Επειδή εμπόριο φόβου δεν ξέρω πώς το ορίζει ο καθένας, όπως δεν ξέρω πώς ορίζει και το συμφέρον της χώρας ο καθένας. Και όταν λέει το τίτλος που δείξατε κύριε Γεωργιάδη, το συμφέρον της χώρας είναι το συμφέρον των εργαζομένων ή των επιχειρηματιών. Αυτά είναι δύο διαφορετικά συμφέροντα. Η ακύρωση του μνημονίου. Αυτό θα το δούμε. Αλλά είναι ένα γεγονός ότι όποια κυβέρνηση και να γίνει δυστυχώς, την άλλη μέρα το πρωί θα βρει άδεια ταμεία θα βρει. Ο κόσμος έχει πάρει τα λεφτά, το έχετε καταλάβει αυτό? Πολύ ωραία. Να συζητήσουμε επομένως. Τα άδεια ταμεία δεν είναι αυτό το κόσμο. Να συζητήσουμε κατά συνέπεια ποια κυβέρνηση έχει ανάγκη ο λαός. Οι οποίες άδειασαν τα ταμεία. Παρακαλώ. Λοιπόν, κύριε Οικονομέ και κύριε Καμπουράκη, κύριοι. Λοιπόν, ποια κυβέρνηση έχει ανάγκη ο λαός? Εντάξει, τώρα ποιος θα κάνει κολεγιά με ποιον θα το δείξει και η επόμενη μέρα όπως το δείχνει και η προηγούμενη. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας πιστεύει ακόμα ότι μπορεί να συνεργαστεί. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας πιστεύει ότι η κυβέρνηση που έχει ανάγκη ο λαός, ιδιαίτερα σε μια πολύ βαθιά καπιταλιστική κρίση που βρισκόμαστε και η οποία την επόμενη μέρα φέρνει πολύ περισσότερα δεινά, υπάρχει και ο κίνδυνος άναρχης πτώχευσης μπροστά μας. Η κυβέρνηση που έχει ανάγκη ο λαός είναι εκείνη η οποία θα διαγράψει μονομερώς το χρέος. Αυτό λέει το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Θα καταγγείλει μνημόνια και δανειακές συμβάσεις και κυρίως θα αποδεσμεύσει την Ελλάδα από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτή τη λυκοσυμμαχία, που οι δεσμεύσεις της είναι καταστροφικές για το λαό, αλλά το κυριότερο θα κάνει το λαό αφεντικό στα ίδια του τα κόπια, δηλαδή θα πάρει στα χέρια του τα κλειδιά για την ανάπτυξη της οικονομίας και της κοινωνίας. Σε αυτή την κυβέρνηση το ΚΚΕ και θέλει και μπορεί να πρωταγωνιστήσει. Είναι μια κυβέρνηση μιας άλλης εξουσίας. Σε αυτή την κυβέρνηση, με αυτή την κυβέρνηση δεν συμφωνεί κανένας άλλος ούτε φραστικά. Όλοι οι υπόλοιποι κύριοι που μίλησαν έχουν κορώνα στο κεφάλι τους στην Ευρωπαϊκή Ένωση και αδιαπραγμάτευτα τα συμφέροντα των επιχειρηματικών. Πρακτικά τι σημαίνει, κύριε Πρωτουλευτό? Ότι στη Δευτέρα δεν μπαίνετε σε καμία κυβέρνηση. Πρακτικά σημαίνει ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας καταθέτει αυτή την πρότασή του στο λαό, τον καλεί να την παλέψει, να τη στηρίξει, τον καλεί να την ψηφίσει αυτή την πρόταση και την επόμενη μέρα οργανωμένος, άφοβος και αποφασισμένος να ετοιμαστεί για αυτά που θα φέρει είτε μια κυβέρνηση κέντρο δεξιάς, είτε μια κυβέρνηση κέντρο αριστεράς, που είναι ο Μανολιός που βάζει τα ρούχα του αλλιώς, δηλαδή είναι ένας νέος δικομματισμός και αυτό φαίνεται και από τα στελέχη, φαίνεται και από τα προγράμματα που δημοσιεύτηκαν της Νέας Δημοκρατίας του ΣΥΡΙΖΑ. Τη στάση θα σας ρημάξουν.
αυτή η άκαμπτη στάση, θα σας ρημάξουν, η οποία είναι η μόνη φιλολαϊκή στάση, αυτή η στάση θα στηριχθεί από την εργατική τάξη και τα άλλα λαϊκά στρώματα που καταλαβαίνουν το δίκαιο τους. Τμήμα των ψηφοφόρων σας. Ναι. Δεν θέλει. Όχι. Οι ψηφοφόροι μας θέλουν κομμουνιστικό κόμμα Ελλάδας. Μια κυβέρνηση που θα συμμετέχει και ο ΣΥΡΙΖΑ και μια κυβέρνηση που δεν θα συμμετέχει ο ΣΥΡΙΖΑ. Θα είναι το ίδιο και το αυτό. Τι θα κάνει αυτή η κυβέρνηση? Όχι, ρωτάω. Δεν συζητάμε. Για εσάς είναι το ίδιο και το αυτό. Συζητάμε. Μια κυβέρνηση του κ. Σαμαρά ή μια κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι, άμα υλοποιήσει το Σύμφωνο Σταθερότητας Ευρωπαϊκής Ένωσης, το ίδιο. Δεν θα καταγγείλει τίποτα. Το Σύμφωνο Σταθερότητας συμφωνεί με το Σύμφωνο Σταθερότητας. Λέει θα το επαναδιαπραγματευτεί, λέτε. Εδώ εμείς είπαμε ότι θα πρέπει να μπει σε δημοψήφισμα ότι εμείς διαφωνούμε πλήρως με αυτό. Ότι πρέπει να αλλάξουμε το πλαίσιο της ευρωπαϊκής πολιτικής. Ναι, διαφωνείτε με την Ευρωπαϊκή Ένωση? Εγώ κάνω λάθος? Τι εννοεί? Με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Με την ιδρυτική μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση. Όχι, μα η οποία έχει να κάνει με τον τρόπο στο οποίο κινείται σήμερα ο κόσμος. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή λέει μισθή Βουλγαρίας. Αυτό λέει. Μισθή Βουλγαρίας για τον Νότο. Αυτό λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Κατάργηση κοινωνικο-ασφαλιστικών δικαιωμάτων, δηλαδή το ασφαλιστικό. Αυτό λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή να πέσουν όσο γίνεται περισσότερο οι μισθοί, οι συντάξεις των εργαζομένων για να γίνει πιο ανταγωνιστική η οικονομία. Δηλαδή, ποιοι να γίνουν πιο ανταγωνιστικοί? Οι επιχειρηματίες. Αυτό λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και βγαίνει ο Ολάν, τον οποίο λέγατε ότι είναι το πνεύμα της αλλαγής, ο αέρας αλλαγής στην Ευρώπη, και λέει: παιδιά, ναι, αυτή είναι η κατεύθυνση. Ανάπτυξη με λιτότητα και θα τηρήσετε τις δεσμεύσεις σας. Βγαίνει ο Κον Μπετίτ, με τον οποίο σηκώνατε κι εσείς τα χέρια ψηλά στο συνέδριο. Και στις φιέστες που κάνατε με το ΣΥΡΙΖΑ σηκώνετε τις γροθιές ψηλά με τον κύριο Κομπεντίτ, και ο οποίος λέει ναι, πρέπει να τηρηθούν οι δεσμεύσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είπε μόνο αυτό, είπε κάτι άλλο. Όλοι οι υπόλοιποι με τους οποίους συνεργάζεστε στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στο Ευρωκοινοβούλιο, αλλά τους φέρνετε και εδώ πέρα. Είμαστε στην ίδια ομάδα, με εσάς συνεργαζόμαστε. Είμαστε στην ίδια ομάδα αναγκαστικά με την ΚΟΕ. Εσείς όμως φτιάξατε και το κόμμα της Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Ακούστε να δείτε. Φτιάξατε το κόμμα της Ευρωπαϊκής Αριστεράς. Ο κύριος Τσίπρας είναι αντιπρόεδρος και έχει υπογράψει ένα κείμενο που λέει ότι θα τηρήσει και θα προωθεί τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εμείς τέτοιο κείμενο δεν έχουμε υπογράψει. Το κόμμα της Ευρωπαϊκής Αριστεράς έχει υπογράψει ένα κείμενο που θέλει να καταλαβαίνουμε με όλα αυτά. Το θέμα είναι ότι την επόμενη μέρα να συμμετάσχετε σε κυβέρνηση. Δεν προετοιμάζει κανένας όμως τον κόσμο τι θα γίνει την επόμενη μέρα. Δεν χωρίζει την ηγεσία από βάση, κύριε Βίτσα. Εμείς δεν είμαστε ΣΥΡΙΖΑ. Ότι αυτή τη στιγμή υπάρχουν κύριε Βίτσα, δεν χωρίζεται, να το πούμε και αυτό. Αφήστε τώρα την βρώμικη δουλειά. Γιατί μου φαίνεται ότι από τα στελέχη του Πασόκ που παίρνετε με μεταγραφές, παίρνετε και κουσούρια τους. Παίρνετε και κουσούρια τους. Από τα στελέχη του Πασόκ που μετακομίσει στο ΣΥΡΙΖΑ, τα ορφανά του Τσοχατζόπουλου παίρνουν και κουσούρια τους. Αφήστε το διαχωρισμό ηγεσίας βάσης, γιατί το ΚΚΕ είναι ένα σώμα, ένας άνθρωπος. Εσείς είστε ηγεσία βάση, παράβαση, έξω κερκίδα μέσα. Λοιπόν, κατανοώ την αναγκαιότητά σας να ορθώνετε τύχη. Έχει κάποια δίκαια εδώ τώρα. Κατανοώ την αναγκαιότητά σας να ορθώνετε αφήστε τη βρώμικη δουλειά. Σας είστε παρακαλώ πολύ. Μαθημένοι, μαέστροι. Και θέλω να σας πω σε αυτό το επίπεδο. Όχι, είναι η βρώμικη δουλειά. Όπως διακινούσαν παραμονές εκλογών, διακινούσαν στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ ότι τάχα το πολιτικό γραφείο του ΚΚΕ είναι διαιρεμένο στα δύο. Αυτούς που θέλουν να πάνε στο ΣΥΡΙΖΑ και αυτούς που δεν θέλουν, και μάλιστα το βγάζαν και 15 μελές, ίσως γιατί ορισμένοι μόνο σε αυτά τα όργανα έχουν πάρει μέρος. Λοιπόν, αυτή τη βρώμικη δουλειά που κάνανε παραμονές εκλογών της 6ης Μαΐου και τη συνεχίζουν υπογείως και από κάτω. Αυτά τα κόλπα τα πασόκικα να τα αφήσετε. Λοιπόν, να τα αφήσετε. Κρατήστε τη Λούκα Κατσέλη, κρατήστε τον Αρσένη, κρατήστε όποιον άλλο θέλετε, αλλά αυτά δεν έχουν καμιά σχέση με τον αριστερό ριζοσπαστισμό, για τον οποίο η ημερομηνία λήξης αυτού του ριζοσπαστισμού στα λόγια είναι όταν θα κλέψετε την ψήφο του κόσμου. Και θα φέρετε κι εσείς τα ίδια που κάνουν και όλοι οι τι κάνει ο κύριος Πρωτούλης αυτή τη στιγμή? Συνεχίζει να μιλάει. Κατανοώ την ανάγκη του για να κλείσει στη βάση ενός κομματικού συμφέροντος και να δημιουργήσει στεγανά μέσα στον κόσμο της αριστεράς. Χρησιμοποιεί με κάθε τρόπο λέξεις, φράσεις και πολιτικές που χωρίζουν τον κόσμο της αριστεράς,
είναι έξω από κάθε ιδεολογική αλλά και ιστορική εμπειρία του κομμουνιστικού κινήματος. Είναι έξω από κάθε λογική η οποία έχει να κάνει με τα πραγματικά συμφέροντα του κόσμου αυτή τη στιγμή. Εμείς καταθέσαμε και καταθέτουμε μια ενωτική πρόταση της αριστεράς. Τι καταθέσαμε? Θεωρούμε ότι είναι, να προσέχετε καλύτερα τα προγράμματά μας. Ένα πρόγραμμα θεωρούμε ότι αυτή η πρόταση βγάζει την αριστερά. Τα διαβάζουμε όλα. Ποτέ δεν τα έδωσε. Βγάζει την αριστερά. Τα διαβάζουμε όλα. Πολύ καλά τα διαβάζουμε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κόμμα στην Ελλάδα που να έχει υποσχεθεί τόσα όσα ο Τσίπρας προχθές. Με συγχωρείτε. Δηλαδή το μόνο που δεν είπε θα πούμε και γκόμενες. Όλα τα άλλα έχει πει. Εντάξει, υποσχέθηκε στα λόγια. Εδώ παρουσιάζεται η πραγματικότητα του πολιτικού μας συστήματος. Ξέρετε, θα αλλάξει αυτό το πολιτικό σύστημα. Θα αλλάξει αυτό το πολιτικό σύστημα. Όσο και να χτυπάτε το ΣΥΡΙΖΑ, οποιαδήποτε λογική και να ρίχνετε πάνω του. Κύριε Βίτσα, θα το αλλάξει ο λαός. Ο λαός βεβαίως, πάντα ο λαός. Για πάμε να το δούμε. Θα το αλλάξει. Μια και, με συγχωρείτε, επειδή λέγεται και να το κάνω και δημόσια, σε εφημερίδες και τα λοιπά, ανάμεσα στα άλλα ονόματα, τα οποία μπορείτε να τους καλέσετε να συζητήσουν εδώ μαζί, υπάρχει κάποιος κύριος Αγραφιώτης, τον οποίο τον αγνοούμε πλήρως. Τους άλλους τους ξέρετε? Καλά, τους άλλους. Τον κύριο Κοτσακά, τον ξέρετε? Τον κύριο Χωραφά, ξέρετε? Ο κύριος Κοτσακάς. Τον κύριο Χωραφά, γενικός γραμματέας εξοπλισμών. Είναι κακός. Εντάξει τώρα, κύριε. Ήταν γενικός γραμματέας εξοπλισμών. Εδώ. Να φέρετε λοιπόν τον κύριο Κοτσακά. Εγώ δεν αναλάβω τις ευθύνες. Όχι, τι λέτε τώρα? Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν έχω καμία ευθύνη και καμία συνέργεια με τον κύριο Τσοχατζόπουλο που τον χειροκροτούσα και αυτός έκανε άλλα. Δεν έχω καμία σχέση μαζί του. Να φέρετε λοιπόν τον κύριο Κοτσακά. Κάνετε λάθος και θα μιλάω και θα τα λέω τις απόψεις. Και ο κύριος Κοτσακάς θα σας απαντήσει ο ίδιος για τον εαυτό του. Ήταν γραμματέας του οργανωτικού του ΠΑΣΟΚ όταν ο Τσοχατζόπουλος ήταν γραμματέας του ΠΑΣΟΚ. Εγώ σας λέω λοιπόν να φέρετε και τον κύριο Τσοχατζόπουλο. Δεν σημαίνει και τίποτα. Αυτό θέλω να πω. Αν είναι δυνατόν. Συλλογική ενοχή. Μα εσείς το αναφέρετε μισό λεπτάκι. Και να φέρετε και όλο το ΚΙΣΕΑ της εποχής η οποία υπέγραψαν για τα υποβρύχια, να κάτσουν να δούνε και να πείτε επιτέλους. Και ο κύριος Κοντζιάς που ήταν σύμβουλος του Γιώργου Παπανδρέου είναι τώρα συμμετέχει στο ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Κοντζιάς. Ακούστε εδώ, γιατί ακούγονται ονόματα. Εσείς το φέρνετε σαν επιστήμη. Μισό λεπτό. Παρακαλώ. Επειδή ακούγονται ονόματα. Αφού συνεργαστήκαμε με αυτόν. Τα ονόματα πολλές φορές δημιουργούν προβλήματα πολύ σοβαρά. Και εντάξει και για τους ίδιους ανθρώπους. Ο κύριος Κοτσακάς ήταν γραμματέας του οργανωτικού του ΠΑΣΟΚ και βουλευτής. Όμως δεν ήταν ποτέ συνεργάτης του Τσοχατζόπουλου στα υπουργεία όπου φύγανε λεφτά. Κύριε Κατσουράκη, εμείς να ξεκαθαρίσουμε. Εμείς δεν εννοούμε αυτά τα πράγματα. Εμείς την οικονομία μισό λεπτό. Εμείς είπαμε ότι η πολιτική ομάδα του κυρίου Τσοχατζόπουλου είναι στο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είναι αυτοί οι οποίοι πήραν λεφτά για αυτό το λόγο. Είναι λίγο γραμματέας του ΣΥΡΙΖΑ που εκπροσωπεί το καινούργιο. Αυτό λέμε. Λοιπόν, ο Χωραφάς. Εσείς που μιλάτε για ανανέωση δεν είσαστε και πολύ καινούργοι. Είσαστε και παλιοί κι εσείς, έτσι. Αρκετοί. Είναι γνωστό ότι υπάρχει μια πολλή ομάδα νέων πολιτικών στελεχών. Η ανανέωση έχει να κάνει και με την πολιτική. Ναι, να θα πάμε σε διάλειμμα και μετά. Δεν μπορώ να πω εγώ ότι είμαι νέος. Δεν ακούστηκε. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας μιλάει για πολιτικές που εκπροσωπούν. Τα πρόσωπα τα υπόλοιπα θα τα πει ο ΣΥΡΙΖΑ.